Από είναι η καλύτερη ομάδα. Ήρθα να υποστηρίξω την ομάδα μου, ελπίζω ότι θα νικήσουμε και σήμερα. Και να πάμε στους 8, μπορούμε. Και είμαι περήφανος που είμαι αποελίστας. Να προχωρήσουμε στους 8. Μια μισή ώρα πριν από τον αγώνα, φτάνει στο γήπεδο και η ομάδα. Não fico. Eu sabia que era um jogo muito importante para a gente, que estava disputa do primeiro lugar no grupo. Para os fãs era comemoração, que para eles a gente já estava classificado, mas para nós o importante era conseguir um bom resultado. Στο στάδιο Γασιπί φτάνει και η αποστολή της Σαχτάρ. Οι Ουκρανοί έχουν ήδη κάνει ξεκάθαρο ότι η μοναδική τους επιδίωξη θα είναι η νίκη. Άλλωστε, το να πετύχουν τρίποντο στην έδρα της αίτητης και πρωτοπόρου ομάδας του ομίλου αποτελούσε από μόνο του ένα μεγάλο κίνητρο. Τελευταία ώρα πριν από το παιχνίδι, ο κόσμος συνεχίζει να καταφθάνει στο Γασιπί. Μια ποδοσφαιρική φίεστα εξελίσσεται γύρω από τις κεντρικές εισόδους του σταδίου της πρωτεύουσας. Και τα λεπτά περνούν. 9:40. Οι δύο ομάδες ετοιμάζονται να μπουν στον αγωνιστικό χώρο. Και οι φίλοι του ΑΠΟΕΛ έχουν ετοιμάσει κάτι το ξεχωριστό για να υποδεχθούν τους ποδοσφαιριστές του. Φίλοι του ποδοσφαίρου, φίλοι συνδρομητές της Primetel, καλησπέρα σας από το Γασιπί. ΑΠΟΕΛ Σαχτάρ, έκτη αγωνιστική των ομίλων του Champions League. Ο κόσμος όντως ετοιμάστηκε για μια φιέστα. Η είσοδος της ομάδας ήταν φαντασμαγορική. Πυροτεχνήματα φώτισαν τον ουρανό της Λευκωσίας και ο κόσμος πέτυχε ακόμα ένα νέο ρεκόρ προσέλευσης. Τα πράγματα όμως στον αγωνιστικό χώρο θα ήταν πολύ δύσκολα. Πιο δύσκολα από ποτέ, αφού η Σαχτάρ δεν είχε τίποτα να χάσει. Ο ΑΠΟΕΛ, ο οποίος θέλει και απόψε να διατηρήσει το αίτητό του και να φτάσει σε άλλη μια επιτυχία. Το παιχνίδι ξεκινά. Και από τα πρώτα λεπτά φαίνεται ότι οι Ουκρανοί με την πληθώρα των χαρισματικών Βραζιλιάνων ήρθαν για να κερδίσουν τον πρωτοπόρο του ομίλου. Δείχνουν τις προθέσεις αλλά και την έλλειψη κινδύνου που είχαν αφού δεν υπήρχε για αυτούς βαθμολογικό κίνητρο. Μόνο ηθικό. Βάζουν αφόρητη πίεση και δεν αφήνουν την κατοχή της μπάλας να περάσει σε γαλασοκίτρινα πόδια. Και με το που φτάνουμε στα πρώτα 10 λεπτά, ο διαιτητής σφυρίζει πέναλτι. Τα δύσκολα ξεκινούν από την αρχή. Φερναντίνιο, Αλεξάνδρου και έχουμε φάουλ ή πέναλτι. Στο 12 λοιπόν έχει ευκαιρία η Σαχτάρ να ανοίξει το σκορ στο Γασιπί. Με τον Λουίς Αδριάνο εκτελεί, σώζει ο Πάρντο, σώζει ο ΑΠΟΕΛ. Αυτή την κορυφαία στιγμή για τη Σαχτάρ, ο Πάρντο κρατάει το 0. Yes, of course, all the penalty we try to learn about the opponent with Goran, and we try to look what can happen in this moment. Of course, never 100% that he will shoot there. It's okay. Between this and between the feeling I have in the moment, we managed to stop everybody this penalty, not only me. Το 0-0 παραμένει, αλλά και η εικόνα του αγώνα παραμένει η ίδια. Οι Ουκρανοί συνεχίζουν να κυριαρχούν στον αγώνα και να εκδηλώνουν τελικές προσπάθειες, χωρίς όμως να καταφέρουν να ανοίξουν το σκορ. Η Σαχτάρ αποδεικνύεται για ακόμα μια φορά ως η πιο απρόβλεπτη και επικίνδυνη ομάδα του ομίλου.
Βγήκαν ένα-δύο παίκτες του ΑΠΟΕΛ εκεί. Λίγο έλειψε να ενωθεί ένας από αυτούς στην πορεία της μπάλας. Like they show us every moment was very dangerous, and we tried to find the win, but it was very difficult. Shakhtar is a very big team, and they show us the team they are. Περνάει εντυπωσιακά, φτάνει απέναντι το σουτ, μεγάλη επέμβαση και πάλι από τον Πάρντο. Φεύγουν με τον Μιχταριάν στην κόντρα επικίνδυνα. Παλιά τον Λουίς Αντριάνο, το γύρισμα, δεν θα προλάβει ο Φερναντίνιο. Το ΑΠΟΕΛ είναι μπροστά, Τρισκόφσκι πλασάρει, ο Ρίβκα, μεγάλη επέμβαση. Το σκορ δεν ανοίγει μέχρι και το τελευταίο σφύριγμα για το πρώτο ημίχρονο. Τέλος πρώτου ημιχρόνου στο Γασιπί, 0-0. Αυτή ήταν αλήθεια ότι η Σαχτάρ είχε επιβάλει πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα το ρυθμό της στο παιχνίδι. Δεν μπορούσαμε επιθετικά να αντιδράσουμε. Πολλές φορές καταλαβαίνεις και ότι εκείνο που σε κρατάει στο παιχνίδι δεν είναι το παιχνίδι σου, αλλά ενδεχομένως και αστοχία μόνο του αντιπάλου. Ίσως υπάρχουν κάποια παιχνίδια που είναι δύσκολα για μια ομάδα να αντιδράσουν και ενδεχομένως σε εκείνο το σημείο, εκείνο που θα μας βοηθούσε μόνο αν έκανε κάποιο λάθος η Σαχτάρ. Και μετά από 45 λεπτά της πίεσης που δεχτήκαμε και με τον τρόπο που δεχτήκαμε την πίεση, της ανωτηρότητας της Σαχτάρ στο αγωνιστικό χώρο από όλες τις απόψεις, ήταν δύσκολο να αντιδράσουμε. Άρα το μόνο πράγμα που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι ίσως να εκμεταλλευτούμε κάποια απροσεξία της Σαχτάρ, που ένα γκολ ενδεχομένως να μας έδινε μια διαφορετική δυναμική στο παιχνίδι που δεν έχει γίνει. Επιστροφή στο Γασιπί με την σέντρα στο δεύτερο ημίχρονο. Παρά την θέληση, τα δεδομένα δεν αλλάζουν στο δεύτερο ημίχρονο. Οι Ουκρανοί συνεχίζουν να επιτίθενται και να γίνονται ακόμα πιο απειλητικοί. Και στο 62ο λεπτό η αμυντική γραμμή του ΑΠΟΕΛ σπάει. Ο Λουίς Αντριάνο βρίσκει τον τρόπο να στείλει την μπάλα στα δίκτυα του Πάρτο. Ντάγκλας Κώστα, άνοιγμα στον Βίλιαν. Παλιά για τον Μιχταριάν, άφησε, η μπάλα πέρασε και ανοίγουν το σκορ με τον Λουίς Αντριάνο οι Ουκρανοί στο 62. Το μυαλό στρέφεται πλέον στον Τρακάο, εκεί όπου Πόρτο και Ζενίτ συνεχίζουν να βρίσκονται ισόπαλες στο 0-0. Ο Γιοβάνοβιτς δεν παραδίδει τα όπλα. Περνά στον αγώνα τον Σολάρι, ενισχύοντας την επιθετική γραμμή, και λίγο αργότερα μπαίνει στον αγώνα και ο Ατόρνο. Η αλλαγή σχήματος δεν αλλάζει και την ομάδα που κυριαρχεί στον αγώνα. Οι Ουκρανοί στο 78ο λεπτό σκοράρουν και δεύτερο γκολ με τον Ζελέσνιο. Τον Εντουάρτο τον γνωρίσαμε από την παρουσία του στην Arsenal κυρίως. Χούψμαν για τον Φερναντίνιο, το σουτ είναι καλό, επέμβαση από τον Πάρτο, Σελέσνιο, 2-0 για την Σαχτάρ. Η νίκη στο Γασιπί έχει πλέον κριθεί. Το τελευταίο σφύριγμα βρίσκει τον ΑΠΟΕΛ απέναντι στην πρώτη του ήττα στον 7ο όμιλο. Όμως η αγωνία της πρώτης θέσης παραμένει. Ένα λεπτό μετά το τέλος του αγώνα στη Λευκοσία ολοκληρώνεται και ο αγώνας στον Τρακάο. Ισοπαλία. Ο ΑΠΟΕΛ τα κατάφερε. Τερματίζει στην πρώτη θέση. Ο ΑΠΟΕΛ είναι στην πρώτη θέση. Βαθμολογία. ΑΠΟΕΛ πρώτος με 9 βαθμούς. Ζενίτ δεύτερη επίσης με 9. Πόρτο τρίτη με 8. Σαχτάρ τέταρτη με 5. Πολλοί οπαδοί δεν μένουν να πανηγυρίσουν την πρόκριση και την πρώτη θέση μαζί με την ομάδα. Η ήττα τους βρίσκει να αποχωρούν πικραμένοι. Εγώ περίμενα σε εκείνο το παιχνίδι ο κόσμος να αναγνωρίζει την προσπάθεια της ομάδας. Ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία σε εκείνο το παιχνίδι ο κόσμος
να αναγνωρίσει την προσπάθεια των παικτών. Πιστεύω ότι ο κόσμος λειτουργήσε ανάλογα με το παιχνίδι που είδε. Άρα έβλεπε την Σαχτάρ μια ομάδα επιβλητική στο αγωνιστικό χώρο εναντίον μας, πάγωσε, ασχολήθηκε στη διάρκεια του παιχνιδιού και στο επερχόμενο παιχνίδι που είχαμε στο πρωτάθλημα με την Ομόνοια. Γενικώς, τα τελευταία 15 λεπτά του παιχνιδιού με τη Σαχτάρ ήταν σκέτη ταλαιπωρία για μας, για όλους. Μεγάλη απογοήτευση και για μας και για όλους. It's a fantastic feeling for me. Okay, this is first loss for us, but we cannot be disappointed because we are first in the group. It's unbelievable success for us and for everybody, for the club, for us, the players. Είναι κάτι το απίστευτο για την ομάδα μας. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές. Ελπίζω να είμαστε το ίδιο τυχεροί και ικανοί στο μέλλον για να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο και ό,τι βγει. Today was a very difficult game, in my opinion the most difficult game until now, because we play against the best team, in my opinion, of the group. They are last, but they are a very good team, too much quality, they are very technical. It's very difficult to steal the ball of this team. But I believe that everybody must be proud and happy for what we did until here. Όλα τέλειωσαν. Πλέον από ΑΠΟΕΛ θα αναμένει τον αντίπαλό του για την φάση των 16. Μια πορεία που ξεκίνησε από τον Ιούλιο, ολοκληρώνεται το Δεκέμβριο και επεφύλαξε πολλά, χαρές, αγωνία, καρδιοχτύπια και στο τέλος την απόλυτη καταξίωση. Δεν περιμέναμε να είμαστε πρώτοι στον όμιλο μας. Ήταν κάτι το ανεπανάληπτο. Το 2011 καταγράφεται ως η πιο πετυχημένη χρονιά στην ιστορία της ομάδας. Και το σημαντικότερο, αφήνει ανοιχτές υποθέσεις για το 2012. Για πρώτη φορά κυπριακή ομάδα θα αγωνιστεί σε θεσμό ευρωπαϊκής διοργάνωσης μετά τον Ιανουάριο. Οι κορυφαίες στιγμές περνούν γρήγορα από το μυαλό. Καλύτερη επιθετική προσπάθεια από πλευράς ΑΠΟΕΛ αφού αναπτύχθηκαν. Το εορταστικό κλίμα που υπήρχε στην ομάδα, το ότι κάναμε ένα επίτευγμα που δεν μπορούσε κανένας να φανταστεί. Όλη η ατμόσφαιρα ήταν πολύ ζεστή, θερμή και αυτό θα μου μείνει έτσι χαραγμένο. Σίγουρα ξέραμε ότι ο Μπάσος έχει μια ιδιαίτερη προτίμηση στην αριστερή μου γωνία και ήμουν προετοιμασμένος γι' αυτό, να πέσω στην αριστερή μου γωνία. Είναι στους 8! Ο ΑΠΟΕΛ είναι στους 8! Ο ΑΠΟΕΛ πετυχαίνει το ακατόρθωτο! Ο ΑΠΟΕΛ κάνει την μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του Champions League! Δόξα τιμή προγόνων, πατρίδας χρώματα ιερά μπροστάρις των αγώνων. Πατρίδας χρώματα ιερά μπροστάρις των αγώνων. Εμπρός παιδιά του ΑΠΟΕΛ των άκρητων εγγόνια. Χορός της νίκης να στηθεί σε μάρμαρένια λόνια. Χορός της νίκης να στηθεί σε μάρμαρένια λόνια. Ψηλότερα ο θρύλος, γενιές γενιών μαζί. Το ΑΠΟΕΛ είναι ιδέα,
γαλαζοκίτρινη και στρώθηκαν οι δάφνες. Τη δόξα σήμαντρα ηχούν χτυπάνε οι καμπάνες. Τη δόξα σήμαντρα ηχούν χτυπάνε οι καμπάνες. Ψηλά ψηλότερα ο θρύλος, γενιές γενιών μαζί. Το ΑΠΟΕΛ είναι ιδέα, αθάνατο θα ζει. Ψηλά ψηλότερα ο θρύλος, οι Έλληνες μαζί. Το ΑΠΟΕΛ είναι ιδέα, αθάνατο θα ζει. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγράψουμε αυτό που νιώθουμε. Η στήριξή μας όμως τα λέει και πάλι όλα. Καλή επιτυχία!